κάλυψες το προσφυγικό τότε το 2015 που γινόταν χαμός με τους πρόσφυγες. Την άλλη πλευρά του πολέμου. Ναι. Εκεί πέρα έχεις και φωτογραφίες, παράτησες στη μηχανή, βοηθούσες κι εσύ, αλλά έχεις και ένα άσχημο περιστατικό που έμπλεξες με μία ΜΚΟ και έχεις και δικαστικές ιστορίες κτλ. Θες να μου πεις λίγο για αυτό το περιστατικό? Στη Λέσβο και γενικότερα με το προσφυγικό, η διετία 15-16 ήταν φοβερή. Δηλαδή, στιγμές που δεν περίμενα ποτέ ότι θα τη ζήσω. Το περιστατικό της επίθεσης τώρα είναι μεγάλη κουβέντα και έχει και πολλές πτυχές όλο αυτό. Το προσφυγικό όλα αυτά τα 2 χρόνια και απλά μετά έπεσε λίγο αυτή η ένταση των ανθρώπων που προσπαθούσαν να βρουν μια ασφάλεια και ερχόντουσαν στα νησιά. Ξεκίνησε από ένα κομμάτι καθαρά, έτσι, με κάποιους ανθρώπους που είχαν καθαρά το αίσθημα του εθελοντισμού και της βοήθειας. Όταν όμως αυτό το πράγμα άρχισε να γιγαντώνεται, εκεί βρεθήκαν και κάποιες ομάδες, άλλες με την ταμπέλα της ΜΚΟ, άλλες με άλλες ταμπέλες, που όλο αυτό το χρησιμοποιήσαν για να υποφεληθούν οικονομικά. Εμείς το βιώσαμε από την αρχή του μέχρι και το τέλος του. Και να το πω κιόλας έτσι, ας καταγραφεί κάποια στιγμή, και αν τυχόν και το ακούσουν και κάποιες από αυτές τις ομάδες, είτε είναι οργανισμοί μεγάλοι είτε μικροί, δεν έχει να κάνει. Αν δεν βρισκόμασταν εμείς στη Λέσβο, οι πρώτοι φωτογράφοι που αρχίσαν και καλύπταν αυτό, και όχι μόνο στη Λέσβο, και οπουδήποτε έχουμε κάνει προσφυγικό, αν δεν βρισκόμασταν εμείς να μεταδώσουμε την πληροφορία, όλοι αυτοί ακόμα θα κοιμόντουσαν στα σπίτια τους και δεν θα είχαν ιδέα τι γίνεται. Οπότε ας υπάρξει λίγο σεβασμός στη δουλειά μας. Κλείνει η παρένθεση. Έτυχε μία από αυτές τις στιγμές. Καλά, πάντα είχαμε διενέξεις με διάφορες ΜΚΟ, τύπους περίεργους, οργανισμούς περίεργους, ότι από τη στιγμή που ήρθαν αυτοί και εδραιωθήκαν εκεί πέρα, φτιάξανε τα δικά τους τα... Πώς να τα πω, δεν θέλω να τα χαρακτηρίσω και άσχημα, γιατί μιλάμε και δημόσια τώρα. Φτιάξανε τα δικά τους τα μέρη που ελέγχανε. Από εκείνη τη στιγμή και μετά εμείς ήμασταν ανεπιθύμητοι. Γιατί έναν σωστό φωτορεπόρτερ δεν θα τον ελέγξεις. Αυτό που θα δει, αυτό θα καταγράψει. Κάπως έτσι έγινε και μια μέρα το 16, νομίζω ήταν, ναι. Πέτυχε να είμαι σε μια παραλία που τραβούσαμε. Αφίξεις, βάρκες, αυτά. Ήτανε κάποιες ομάδες εκεί συγκεκριμένες, μην κατονομάσουμε τώρα. Κάνανε τη δουλειά τους αυτοί που κάνανε. Σε κάποια στιγμή νιώσαμε εμείς... Εντάξει, ξέρεις, κάποιες φορές είναι κάποιοι άνθρωποι από τους πρόσφυγες μετανάστες που έρχονται, που μπορεί να μην τους αρέσει εκείνη την όρξη να δουν media, αυτά, κόσμο, να τις ανασχετήσουν κάπως. Αυτό έχει σαν επαγγελματία στην ευαισθησία και την αντίληψη. Άμα κάποιος τον βλέπεις ότι τις ανασχετεί, εννοείται, κατεβάζεις κάμερα, σταματάς, μιλάς με τον άνθρωπο, αυτά. Δεν είμαστε εκεί να βιάσουμε, ωραία, ανθρώπους ή τον κόσμο και τις καταστάσεις. Αυτό έχεις σαν επαγγελματία στην αντίληψη, να το ξεχωρίσεις και να το σεβαστείς. Με κάτι τέτοια προσχήματα αρχίσαμε, δεχόμασταν, γιατί δεν ήμουν μόνο εγώ. Ήταν πάρα πολλοί συνάδελφοι εκεί, ξένοι, Έλληνες. Δεχόμασταν απειλές, φωνές, αυτά, εκφοβισμούς. Εγώ απλά επειδή είχα περάσει εκεί κοντά 1 χρόνο, ήξερα όλη την ιστορία από την αρχή, ήξερα και η ένταση τι μπορεί να φέρει και το ένα και το άλλο. Εξήγησα ότι παιδιά, δουλειά σας, δουλειά μας, τους ανθρώπους εσείς πάνω απ' όλα, εμείς εδώ τη δουλειά μας, όχι φύγει, παραλία, μάση, έτσι αλλιώς. Εκεί με τσίγκλισα λίγο, δεν είμαι και άνθρωπος πολύ ήρεμος, δηλαδή άμα μου πατήσει τον κάλο δεν θα φωνάξω. Εκεί τσίγκλισα εγώ, επικαλέστηκα την επαγγελματική μου ελευθερία, δεν άρεσε και καταλήξαμε να τρώω ξύλο από 3-4 φουσκωτούς. Εντάξει, καλά πήγε αυτό. Κατάφερα, έφυγα με απειλές, με μαχαιρώματα τέτοια. Είχε πολύ ωραία πράγματα. Και πήγα, έκανα εκεί τα προβλεπόμενα, γιατί σαν επαγγελματίας εκεί, εντάξει, εγώ θα μπορούσα να πάρω 2 πέτρες από κάτω, να πάρω τις μηχανές, να αρχίσουμε να γίνουμε εκεί τώρα, να γίνει εκεί ακριβώς αυτό. Αλλά δεν είναι. Προσπαθείς να είσαι σοβαρός. Έχουμε δεχτεί επιθέσεις, έχω δεχτεί προσωπικά επιθέσεις
Πάρα πολλές φορές. Είτε από αστυνομία, είτε από διαδηλωτές, παντού. Έχεις διαλέξει εκεί να μην μιλάς. Αν χρειαστεί να τις φας, θα τις φας και θα φύγεις. Μετά είναι άλλη ιστορία στην προσωπική στιγμή. Όταν δουλεύεις, δουλεύεις. Αστυνομία, αυτό φορά το Νατάλο, υποτίθεται ότι θα έπαιρνε το δρόμο της δικαιοσύνης, αλλά είναι τόσο καλά το νομικό μας πλαίσιο φτιαγμένο που αναβολή στην αναβολή στην αναβολή παραγραφήκαν όλα. Το αστείο ήταν και εκεί που κατάλαβες με τι οργανισμό έχεις να κάνεις, είναι ότι όταν με το που δεχθήκανε τη μήνυση στο πλαίσιο του αυτοφόρου και πήγε αστυνομία εκεί και ο ένας από τους τρεις, οι δύο την είχαν κοπανίσει και τον τρίτο τον πιάσαν, τον πήγαν μέσα, όχι τίποτα, απλά για το διαδικαστικό. Τον αφήσανε πάλι μετά από 2 ώρες, απλά έγινε η μήνυση και αυτά. Υπήρξε ένας μηχανισμός από πίσω, social media και τέτοια, Facebook, Twitter και τέτοια, που αρχίσαν και διαδίδανε ψευδές ειδήσεις τώρα. Φήμες για μένα ότι εγώ προσπάθησα να μπω σε σκηνές, να τραβήξω γυμνές γυναίκες και κάτι τέτοιο, λίγο για να έχουν αυτοί ένα άλοθη για το ξύλο που έφαγα. Ευτυχώς αυτό δεν έπιασε. Επειδή και από το επαγγελματικό μου περιβάλλον, παγκόσμια, ο κόσμος με ξέρει τόσα χρόνια, και το περιβάλλον εκεί δεν τσίμπησε. Τσιμπήσανε κάποιοι, ξέρεις, αυτοί οι λαϊκοί δικαστές στο social media που είναι στην οθόνη και απλά ό,τι τους σερβίρει σαν πληροφορία το πιστεύουν και μετά αρχίζουν και δικάζουν. Υπήρχε ένα τέτοιο κύμα, αλλά δεν κράτησε πολύ. Εκεί πέρα τι είδες? Άμα λες εσύ που έχεις ζήσει τόσα πράγματα, ότι ήταν κάτι πολύ σκληρό αυτό που είδες εκεί, πρέπει να ήταν πολύ δύσκολη η κατάσταση εκεί. Στη Λεσβό. Ναι, στο προσφυγικό. Φοβερές στιγμές από όπου και να τις πιάσεις. Ο ανθρώπινος πόνος, ο θάνατος σε στιγμές ειρήνης. Μιλάμε για ανθρώπους τώρα που έχουν ξεφύγει από εμπόλεμες ζώνες και περάσανε σε μια ασφαλή χώρα τώρα, την Τουρκία, και προσπαθήσαν να φύγουν από αυτή τη χώρα, να έρθουν σε ευρωπαϊκό έδαφος που υπάρχει δημοκρατία, ανθρώπινα δικαιώματα, πολυπολιτισμικότητα και όλα αυτά, άνοιξη θρησκεία και όλα αυτά τα θεωρητικά που μας σερβίρουν. Και οι χιλιάδες άνθρωποι από αυτούς πνιγήκανε. Γιατί τους δώσανε αυτό το δρόμο να τραβήξουν. Λες και δεν μπορούσαν να τους δώσουν ένα άλλο δρόμο πιο ασφαλή. Οπότε βλέπεις θάνατο σε καιρό ειρήνης, τέτοιο θάνατο, μωρά πνιγμένα, πόνο, στεναχώρια, οικογένειες να χωρίζονται, να χάνονται, παιδιά να χάνονται. Βλέπεις το άλλο κομμάτι του εθελοντισμού, που ναι, μέχρι ένα σημείο το ακούω και μου αρέσει και το επικροτώ, αλλά βλέπεις και την εκμετάλλευση του εθελοντή και όλη αυτή τη βιομηχανία που ποντάρει επάνω σε αυτό και μιλάμε για πίστευτα λεφτά. Είναι μεγάλη κουβέντα και δεν θα πω καλά πράγματα, οπότε ας τα αφήσουμε. Ας πάμε στα γεγονότα του 2008, με τον Γρηγορόπουλο, που ήσουν και εκεί. Ήμουν εκεί, ναι. Ήταν άλλη μια μεγάλη στιγμή για τη χώρα μας εδώ, για την Ελλάδα. Κάτι πήγε να γίνει, όπως πάντα κάτι πάει να γίνει, αλλά στο τέλος όλα λιένονται και ο δρόμος συνεχίζει να είναι ο ίδιος. Εντάξει, φοβερές στιγμές. Ήταν ένας μήνας, θυμάμαι, ένας μήνας ήταν, με αναταραχές μέρα νύχτα. Δικαιολογημένη η οργή του κόσμου. Δεν μπορεί να χάνεται έτσι μια ζωή ενός παιδιού από οποιοδήποτε τρελό. Και πόσο μάλλον όχι οποιοδήποτε τρελός, ένα όργανο της τάξης, έτσι, ένας λειτουργός. Έτσι. Δικαιολογημένη κατ' εμέ η οργή του κόσμου. Ίσως στην πράξη φάνηκε ότι ήταν ανούσια. Αλλά ήταν, εντάξει, μεγάλη εμπειρία και ίσως ήταν και όχι ίσως, ήταν η πρώτη φορά που ένας φωτορεπόρτερ, γιατί κάνω αυτή τη δουλειά από το 1997, ένας φωτορεπόρτερ ήταν η πρώτη φορά που κατάφερε και ήταν έτσι ένα με τον διαδηλωτή να μπορέσει να είναι μαζί με τον διαδηλωτή και στις συγκρούσεις και να μπορέσει να τραβήξει χωρίς κανέναν φόβο και κίνδυνο. Στα συλλαλητήρια, εσύ κινείσαι μόνος σου. Στο λέω αυτό γιατί, όπως σου λέγα και πριν, έχεις μια εικόνα που έγινε viral με έναν γυμνό άντρα που τρέχει και αυτή δεν υπήρχε πουθενά άλλου.
Και λες τώρα, σκέφτεσαι, πού πάει αυτός ο άνθρωπος και τα βγάζει μόνο αυτός. Πώς κινείσαι για να έχεις αποκλειστικότητα σε αυτά τα θέματα. Σε μια διαδήλωση η αποκλειστικότητα τώρα είναι λίγο σχετικό. Το θέμα είναι να έχεις την εικόνα και τη στιγμή εσύ, αυτό κυνηγάς εσύ, όσο πιο καλά αποτυπωμένα γίνεται. Αλλά για το συγκεκριμένο τώρα το διαδηλωτή, αυτός, κοίταξε, παντού θα βρεις φιγούρες, είτε γραφικές, είτε λίγο πιο κεντρικές, είτε είναι διαδήλωση, είτε οπουδήποτε. Έτυχε και... Αυτό ήταν Αμερικάνος τελικά. Μετά τον φυγαδέψανε γιατί θα τον πιάνανε, θα τον κλείνανε μέσα. Ευτυχώς προλάβαν τον φυγαδέψανε. Μάθαμε ότι είναι Αμερικάνος που είχε έρθει εκεί, διαδήλωνε κανονικά. Απλά βρήκε ένα δικό του τρόπο για να το κάνει. Έριξα πολύ τρέξιμο εκεί για να καταφέρω να αποτυπώσω τη συγκεκριμένη στιγμή. Γιατί δεν είναι. Εντάξει, πολλοί συνάδελφοι τον είχαν που έτρεχε γυμνός και τέτοια. Αλλά κατάφερα τρέχοντας μαζί του, δηλαδή και με τις μάσκες στα κράνη και όλα αυτά, ξέρεις, τρέχοντας μαζί του και τον έχω πάρει από πίσω, που φαντάζομαι άμα έβλεπες αυτή την εικόνα από το πλάι, δεν θα ήξερες με ποιον να γελάσεις, με τον διαδηλωτή ή με τον άλλον από πίσω που τρέχει μια κάμερα. Κατάφερα και είχα μια ωραία στιγμή, αν θυμάμαι καλά, ήταν την ώρα που τρέχει, είναι γυμνός, είναι από πίσω και γυρνάει και κάνει και αυτό. Ήταν ωραία, μια αστεία στιγμή μέσα σε όλο το χάος, έτσι. Εσύ είσαι επικεφαλής φωτογράφος στο EFP, στο Γαλλικό Πρακτορείο. Πώς καθοδηγείς τους νεαρούς φωτορεπόρτερ του πρακτορείου? Καθοδήγηση δεν μ' άρεσε. Συμβουλεύεις? Συμβουλή, ναι. Okay. Συμβουλές θα δώσω πάνω κάτω αυτά που λέμε. Απλά από εκεί και πέρα ο καθένας έχει τη δικιά του ματιά, τη δικιά του, έτσι, το δικό του ταλέντο. Και να μην έχεις ταλέντο δεν χρειάζεται, η δουλειά θα σε βοηθήσει. Δηλαδή, είτε έχεις ταλέντο είτε όχι, άμα δεν δουλέψεις σκληρά, δεν εξελίσσεσαι. Βασικούς κανόνες εγώ θέλω για τους συνεργάτες μου. Το θέμα της αντικειμενικότητας. Μετά είναι στο πλαίσιο του ανταγωνισμού συγκεκριμένα πράγματα. Αλλά θέλω ο άνθρωπος που θα συνεργαστεί μαζί μου να είναι αντικειμενικός, αληθινός και δηλαδή χωρίς φραγμούς, αλλά με την καλή έννοια, έτσι. Έχεις κερδίσει πάρα πολλά βραβεία. Για ποιο είσαι περισσότερο περήφανος? Ναι, βραβεία. Καλά είναι τα βραβεία. Δεν τα κυνηγάω. Το βραβείο όταν το παίρνεις, πέρα ότι κάποια βραβεία μπορεί να έχουν ένα χρηματικό έπαθλο και αυτό είναι μια οικονομική βοήθεια, είναι ένα σπρώξιμο πιο πολύ έτσι, και μια καταξίωση, μια επιβράβευση μάλλον, για τη δουλειά τη σκληρή που έχεις κάνει, μέχρι εκεί. Για μένα είναι λίγο παγίδα το να αρχίσεις να κάνεις αυτή τη δουλειά για τα βραβεία. Γι' αυτό και δεν στέλνω σε διαγωνισμούς και διάφορα. Το πρακτορείο μου κάνει πολλά από μόνο του. Ξέρεις, κάθε χρόνο μπορεί να μαζέψουν ανάλογα με τη θεματολογία παγκόσμια κάποιες δουλειές και από μόνο να τις στείλουν και ξαφνικά να σε πάρει κάποιος τηλέφωνο σου πει: «Α, ξέρεις κάτι, κέρδισε αυτό, κέρδισε εκείνο». Εντάξει, καλοδεχούμενα όλα. Αλλά δεν ζω για τα βραβεία. Μια φορά έχω στείλει στη ζωή μου μόνος μου, όταν έκανα ένα πολύ δυνατό θέμα, πάλι με προσφυγικό, μεταναστευτικό, στη Μεσόγειο, αυτές τις βάρκες που φεύγουν από τη Λιβύη και πηγαίνουν προς Ιταλία και πνίγονται οι άνθρωποι, μιλάμε για αυτό που είδαμε στη Λέσβο, δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό, που έτυχα μπροστά σε σκηνικά με πνιγμένους, ποδοπατημένους από ασφυξία, πεθαμένους ανθρώπους σε βάρκες μέσα, δηλαδή βάρκες, δεν ξέρω, δεν έζησα και ούτε έχω εικόνα, αλλά μου ήρθε στο μυαλό αυτές οι καραβιές που φεύγανε παλιά με τους σκλάβους από την Αφρική που τους φέρνανε στην Ευρώπη και φεύγανε 500 από τη βάρκα και φτάνανε 100 γιατί άλλοι πεθαίναν από πείνα, από δίψα, από ασφυξία. Έζησα τέτοιες στιγμές και ήταν ένα θέμα το οποίο δεν είχε βγει παγκόσμια έξω και κατάφερα, είχα την τύχη να το καταγράψω και τότε είπα ότι αυτό που έχω πρέπει να το δείξω όσο πιο πολύ μπορώ πέρα από τη δημοσίευση. Το έκανα, εντάξει, πήρα και εκεί αρκετά, αλλά δεν έχει να κάνει με το βραβείο. Δεν χαίρομαι το βραβείο. Χαίρομαι το ότι κατάφερα πρώτος, αποκλειστικά, να βγάλω αυτή την είδηση. Το φωτορεπορτάζ πώς βλέπεις να εξελίσσεται με τις εξελίξεις στα ψηφιακά μέσα? Έχει ήδη αλλάξει. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι ο τρόπος που στέλνεις εικόνες από αυτές που έστελνες παλιότερα, τον τρόπο, ναι, έχει αλλάξει τελείως. Παλιά πώς έστελνες, συγγνώμη? Παλιά ήταν
Πρώτα απ' όλα, έχει γίνει πολύ πιο εύκολη η καταγραφή. Με το ψηφιακό, όλα αυτόματα, ο καθένας μπορεί να πάρει μια μηχανή, φωτογραφική, ένα κινητό, οτιδήποτε, είναι όλα ένα κουμπί θέλεις να πατήσεις, μετά έχει κάνει με την αντίληψη, τη φωτογραφική, κάδρο κτλ. Αυτό γίνει πολύ εύκολο. Όσο πιο εύκολο γίνεται το επάγγελμα λόγω τεχνολογίας, τόσο πιο δύσκολο γίνεται στις απαιτήσεις του, ειδικά τις χρονικές. Παλιά τραβούσαμε φιλμάκια. Τσιγκουνιά στο φιλμάκι. Στα καρέ. Γιατί το φιλμάκι το πληρώνεις. Τώρα έχεις μια κάρτα, τη γεμίζεις να αδειάζεις, τη γεμίζεις να αδειάζεις. Οπότε, παλιά ήσουν πιο μαζεμένος στο τράβηγμα. Εννοείται πολύ πιο χρονοβόρα η διαδικασία του να εμφανίσεις, να σκανάρεις ή οτιδήποτε να στείλεις. Πάντα υπήρχε η πίεση χρονική, αλλά όχι όπως είναι τώρα. Τώρα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο ότι την ώρα που τραβάω πρέπει να φύγει. Τώρα πια σε πολλά γεγονότα στέλνουμε live. Όπως τραβάει η κάμερα, έτσι φεύγει. Για να μπει στο δίκτυο εκείνη τη στιγμή. Οπότε αυτό και μόνο, όταν έχεις φτάσει στο σημείο με τον ανταγωνισμό σου, ο ανταγωνισμός σου να είναι στο δευτερόλεπτο, πόσα δευτερόλεπτα πριν θα μπω εγώ στο δίκτυο από τον άλλον, ώστε ο συνδρομητής του πρακτορείου να διαλέξει τη δικιά μου εικόνα αντί για την άλλη, φαντάζεσαι σε τι ψυχολογική πίεση σε φέρνει αυτό. Υπάρχει κάποια εικόνα που σου έχει μείνει αξέχαστη ή κάποια εικόνα που δεν θέλεις να βλέπεις ή κάτι ιδιαίτερο από όλα αυτά που έχεις τραβήξει? Έχω εικόνες που είναι κολλημένες στο μυαλό μου, αλλά δεν μπορώ να ξεχωρίσω μία. Στιγμές μένουν αξέχαστες, γιατί και πίσω από την εικόνα είναι πράγματα που ο αναγνώστης δεν μπορεί να τα καταλάβει. Ο ήχος είναι κάτι πολύ δυνατό και κάτι που σου μένει μες στο μυαλό. Η μυρωδιά, όσο περίεργο και να ακούγεται, είναι κάτι το οποίο μένει μέσα σου. Δηλαδή υπάρχουν μυρωδιές στον πόλεμο οι οποίες σε στοιχιώνουν. Οι στιγμές πιο πολύ μου μένουν αξέχαστες. Και εικόνες, ναι, έχεις κάποιες εικόνες οι οποίες είναι για τη δικιά σου αισθητική σημαδιακές, αλλά εντάξει. Κάθε φορά είναι διαφορετική. Δηλαδή, η καλύτερη εικόνα μου θα είναι η επόμενη εικόνα μου. Πώς να το πω, δεν ξέρω. Κλισέ και αυτό, αλλά... Κατάλαβα. Επόμενο θέμα, που έχεις να πας? Δυστυχώς, έτσι όπως εξελίσσεται η ανθρωπότητα, δεν θα ξέρουμε πού να πρωτοπάμε. Θέμα τέτοιου βεληνικούς, ο επόμενος πόλεμος που δεν θα ήθελα να πάω, ας πούμε, που δεν θα ήθελα να χρειαστεί να πάω. Αυτά. Εντάξει, τώρα τρέχουν ήδη 2 πόλεμοι κοντά μας, γιατί παγκοσμίως αυτή τη στιγμή γίνονται νομίζω 52-53 μετρημένοι. Αλλά εδώ στην περιοχή μας έχουμε την Ουκρανία και έχουμε και το αιματοκύλισμα στη Γάζα. Τη Γάζα δυστυχώς δεν μπορείς να μπεις, έχουν κλείσει τα πάντα, εδώ δεν μπαίνει ανθρωπιστική βοήθεια, οπότε να πας τώρα γύρω από το Ισραήλ να κάνεις τέτοιου είδους κάλυψη. Το έκανα 1 μήνα, δεν θα ήθελα να το ξανακάνω. Στη Δυτική Όχθη μπορείς να πας να δουλέψεις, γιατί και εκεί υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, υπάρχει μεγάλο θέμα, όσο και αν προσπαθούν να το υποβαθμίσουν, γιατί πήγα, το κάλυψα, το ζήσα. Αυτά τα 2 είναι που τρέχουν. Τώρα τι άλλο μπορεί να γίνει, βλέπεις ότι προκαλεί ο ένας τον άλλον. Παγκοσμίως γίνονται διάφορα πράγματα. Στη Γάζα γιατί δεν μπορούσες να μπεις? Στη Γάζα, τη στιγμή που έγινε η επίθεση της Χαμάς, όπως έγινε και ό,τι έγινε, κλείσαν τα πάντα.
η Γάζα είναι μια ανοιχτή φυλακή. Για να μπεις μέσα στη Γάζα, και πριν από αυτό, έτσι, έπρεπε να περάσεις από απίστευτους ελέγχους και το στρατό του Ισραήλ, μετά θα σε ήλεγχε τα τελευταία χρόνια η Χαμάς είχε τα ηνία στη Γάζα και στο πολιτικό σκέλος και στο στρατιωτικό, οπότε θα περνούσε από εκεί ένα έλεγχο, αλλά αν δεν περνούσε από το Ισραήλ, δηλαδή ανακρίσεις, ψαξίματα, ποιος είσαι, πού πας, όλο αυτό, δεν έμπαινες μέσα, γιατί στη Γάζα δεν μπορείς να μπεις. Είναι μια φυλακή, είναι τείχος γύρω-γύρω. Είναι ένα μεγάλο φραγμένο οικόπεδο. Και με μέσα ανθρώπους που ζουν φυλακισμένοι στην ουσία εκεί μέσα. Οπότε, πόσο μάλλον δεν μπορούσε να μπεις εύκολα πριν. Θα μπεις τώρα που τα έχει κλείσει ο στρατός κανονικά και στην περίμετρο, γύρω στα 6 χιλιόμετρα, 7, είναι το δηλωμένο επίσημα, γύρω από τη Γάζα, αν σε πιάσουν, σε δούνε να κινείσαι, θεωρείς στόχος για τον Ισραηλινό στρατό. Οπότε να πλησιάσεις δεν μπορείς. Ό,τι κάναμε με κινήσεις Ταλιμπάν. Λίγο αυτό, να πας εκεί κρυμμένος, να τραβήξεις, να κάνεις, να φύγεις ή με κάτι φακού σε γαϊδούρια, ας πούμε, που τι να κάνεις, να κάτσεις από μακριά, να βλέπεις τη Γάζα σαν πόλη και να κάνεις εκρήξεις από μακριά, που ναι, μεν εντάξει έχει τη σημαντικότητά του, αλλά απ' την άλλη νιώθεις ότι είσαι σε ένα τύπου άτυπο σινεμά, ας πούμε. Δηλαδή, εγώ κάθομαι εδώ, τραβάω εντυπωσιακές εικόνες, καπνούς, εκρήξεις, αυτά, και εκεί μέσα σφάζεται κόσμος, έτσι. Οπότε αυτό σε κάνει και νιώθεις λίγο χάλια. Οπότε προτιμώ να μην πάω. Αν καταφέρω να βρω μια άκρη ή ανοίξει η Γάζα κάποια στιγμή, φαντάζομαι να την ανοίξουν όταν θα τα καθαρίσουν, να τα κάνουν, να την ανοίξουν. Τότε ναι, να πάω. Που θα μπορέσω να κινηθώ εκεί ελεύθερα, ό,τι δω. Ξέρω τι θα δω και πώς θα το αποτυπώσω. Αλλά έτσι όχι, δεν ένιωσα πολύ άσχημα αυτό το μήνα που έκανα εκεί κάτω. Στην Ουκρανία πότε πήγες? Στην Ουκρανία είχα την τύχη και πρώτη φορά στην Ουκρανία είχα πάει τότε στα γεγονότα της Μαϊντάν. Οι μεν τη λένε επανάσταση, οι άλλοι τη λένε πραξικόπημα. Τώρα ο καθένας βγάλει τα συμπεράσματά του. Έχουν περάσει 10 χρόνια. 10 χρόνια. Η ιστορία έχει γραφτεί, ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται, δεν θα σας πω εγώ. Πήγα πρώτη φορά τότε, δεύτερη φορά έτυχε και είχα την τύχη να πάω 10 μέρες πριν ξεκίνησε ο πόλεμος. Και λέω είχα την τύχη γιατί πήγα πριν. Οπότε με βρήκε εκεί η πρώτη βόμβα και είχα και την τύχη να έχω και την πρώτη εικόνα στο δίκτυο παγκόσμια. Πού ήσουν, σε ποια πόλη? Ξεκίνησα, πήγα στο Κίεβο τις πρώτες μέρες πριν τον πόλεμο, αυτά, διαδηλώσεις τέτοια έκανα. Μετά δεν είχε εκεί ιστορία αυτό που θέλαμε εμείς, για αυτό που με στείλανε βασικά, γιατί έχουμε εκεί και τους συναδέλφους μου, τους ντόπιους που καλύπτουν κανονικά, όπως κάνω εγώ εδώ στην Ελλάδα. Εγώ πήγα εκεί για άλλο σκοπό. Έκατσα λίγες μέρες στο Κίεβο, μετά είδα ότι δεν, ξέρεις γιατί υπήρχε αυτή η φήμη, θα γίνει σήμερα, θα γίνει αύριο, δεν γινότανε. Έφυγα, πήγα προς τον Ντομπάς. Εκεί τα πράγματα από το 2014, εκεί υπήρχε ένας πόλεμος. Ωραία. Ροκετοπόλεμος, ολμοπόλεμος, αυτά. Σε καθημερινή βάση. Οπότε πήγα και κινιόμουν εκεί στον Ντομπάς. Και με βρήκε ένα χάραμα, ο πρώτος επίσημος βομβαρδισμός, μαζικός, που έκανε η Ρωσία και κήρυξε και τον πόλεμο. Ήταν 5 ώρα το πρωί, θυμάμαι, στο ξενοδοχείο κοιμόμασταν, είχαμε τις πληροφορίες, σήμερα θα γίνει, αύριο θα γίνει. Εντάξει, 1, 2, 3, 4, μετά λες, εντάξει, σταματάω να ακούω και απλά περίμενα να δω τι θα γίνει. Και ένα πρωί, 5 η ώρα ακριβώς, 24 του μήνα, Φλεβάρι, έτρεμε όλη η γη. Βομβάρδισε τα πάντα συγχρονισμένα, δηλαδή 5 ώρα το πρωί, είχε στείλει, είχε κανονίσει αεροδρόμια, αυτά, εγκαταστάσεις στρατηγικές. Και σηκώθηκα, πεταχτήκαμε πάνω και φύγαμε. Πού έχει καπνό, πάμε. Stay here.
another one. Two. Άλλος ένας πρέπει να έρχεται. Έχουν αρχίσει και βρίσκουν σημάδι. Down! Down, guys! How are you on? Come, down! Come! Get down! Πολλά μην διαρρεύονται. Get down! Λογικά μας έχουν εντοπίσει και μας ρίχνουν. Ακόμα το σημάδι δεν είναι καλό, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Έχεις τραυματιστεί ποτέ σε αποστολή? Ευτυχώς όχι σε πόλεμο. Αλλά, εντάξει, τραυματισμό. Ναι, είναι μια ωραία μέρα. Θυμάμαι τις αναταραχές τότε με την Taksim, την πλατεία στην Τουρκία, στην Κωνσταντινούπολη. Όταν αποφάσισε η αστυνομία να μπει μέσα στην πλατεία και να την καθαρίσει, ναι, ήταν μια μέρα, τα έπαθα όλα, ό,τι θα μπορούσα να πάθω. Έχω χτυπηθεί από πλαστικές σφαίρες της αστυνομίας και μετά από λίγη ώρα κατάφερα να με κάψουν και με μια μολότοφ. Ναι, και από τις δύο μεριές δηλαδή, σε μία μέρα τα έπαθα και τα δύο. Αλλά εντάξει, συνέχισα και δούλευα, όλα καλά. Και στην Τουρκία ήταν και εκείνο το περιστατικό που φοβήθηκες ότι θα σε λιντσάρουν. Στις εκλογές. Ναι. Ναι. Σε στιγμές πανηγυρικές. Για πες. Ναι, κοίταξε. Όταν έχεις να κάνεις με κόσμο πολύ και όχλο, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Ωραία. Και όταν έχεις να κάνεις με όχλο και με τέτοια γεγονότα, είτε είναι πολιτικά, είτε αθλητικά, είτε αυτά, υπάρχουν και πειράγμενοι, τρελοί, περίεργοι, έτσι. Είχα πάει να καλύψω τις εκλογές. Με είχαν στείλει να καλύψω τις εκλογές, καλύψαμε τις εκλογές, όλα αυτά. Το βράδυ βγαίνουν τα αποτέλεσματα. Ποιος θα νικούσε, ο Ερντογάν. Βγαίνουν του ΑΚΕΠΕ οι υποστηριχτές έξω. ΑΚΕΠΕ είναι το κόμμα του Ερντογάν, που συνεργαζόταν και με τους γκρίζους λύκους, αυτό το εθνικιστικό κόμμα που έχουν εκεί πέρα. Και βγαίνουμε, εντάξει, καλύψαμε αυτό, εκλογές με τον Ερντογάν, ψηφοφορίες, κλασικά, ό,τι γίνεται σε όλο τον κόσμο με τις εκλογές. Και το βράδυ βγαίνουμε να κάνουμε πανηγυρικά. Μέσα στον κόσμο το πολύ έχει και κάποιους που είναι πιο γραφικοί, πιο πειραγμένοι, αυτά. Έρχεται ένας ηλικιωμένος, ξέρω εγώ, να μην 65, μπορεί και παραπάνω, δεν ξέρω. Να με ρωτήσει από πού είμαι. Εγώ γνωρίζω τώρα ότι εγώ είμαι ο Έλληνας. Εκεί με το ΑΚΕΠΕ και τους γκρίζους λύκους δεν παίζεις, αν τους πεις Έλληνας. Και έχω την φοβερή ιδέα, έτσι μου έρχεται ενστικτωδώς, και λέω, όταν μου λέει από πού είσαι, του λέω από ποιο μέσο είμαι. Δηλαδή δεν του λέω είμαι Έλληνας, του λέω είμαι για το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Έλατε που ο Μακρόν είχε κάνει 1-2 εβδομάδες πριν κάτι δηλώσεις κατά της Τουρκίας και του Ερντογάν και υπήρχε ένα κλίμα περίεργο σε κάτι τέτοιους τύπους, έτσι λίγο πιο φανατικούς. Και εκεί που λέω εγώ Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων και λέω εντάξει, ωραία, το γλιτώσαμε, ο τύπος φορτώνει και αρχίζει και φωνάζει, αρχίζει κάτι τουρκικά φωνές, αυτά, μάλλον με έβριζε και έτσι, πιο δυνατά. Άκουγε ο κόσμος γύρω-γύρω, άρχισε μαζευόταν και δημιούργηθηκε έτσι, ένας κύκλος γύρω μου. Ήμουνα και μια συνάδελφο μαζί μου, μια Αμερικανίδα που ζούσε στην Τουρκία. Και δημιουργήθηκε ένας κύκλος που είναι εκεί, ξέρεις, η νοοτροπία του όχλου και η ψυχολογία του όχλου. Το άμα πει κάποιος «Α, κάντου», τελείωσες, εκεί σε λιντσάρανε. Χωρίς να ξέρουν γιατί. Είναι αυτή η ψυχολογία του όχλου. Και ευτυχώς
κατάφερα και λίγο έτσι, ξέρεις, αυτά τα λίγο η γλώσσα του σώματος, το no problem, αυτό. Έφυγα προς τα πίσω, γύρισα πλάτη όταν βγήκα μέσα από τον κύκλο, πήρα και τη συνάδελφο και βήμα γοργό, βήμα ταχύ, πήραμε το δρόμο προς την ασφάλεια. Πες μου για το άλλο που είχες κάνει για την οικογένεια των Ιρακινών, που είχες ακολουθήσει από την Ιδωμένη ως τη Γερμανία. Ναι, αυτό ήταν ένα ωραίο θέμα, το οποίο αποφάσισα να το κάνω. Εντάξει, καλύπταμε το προσφυγικό χρόνια και η συγκεκριμένη διετία εκεί 15-16. Εντάξει, είχα περάσει στη Λέσβο μήνες ατελείωτους, σε άλλα νησιά αυτά, δηλαδή κάναμε αυτό. Σε κάποια στιγμή ήμουνα πάνω στην Ιδωμένη και σε κάποια στιγμή είπα, εντάξει, ωραία, καθημερινή δισκογραφία την κάνουμε πάντα. Έχω συναδέλφους εδώ, συνεργάτες στο γαλλικό και μου έρχεται η ιδέα να βρω ένα ζευγάρι, οποιοδήποτε είναι, απλά αυτός που θα σε δεχθεί. Και έτυχε και πήγα, μίλησα, ήμουνα με 2 συναδέλφους μου ξένες εκεί, συνεργάτες μάλλον, μία κάμερα woman και μία δημοσιογράφο και τους ρίχνω την ιδέα. Η μία εντωμεταξύ δημοσιογράφος ήξερε και αραβικά. Τους ρίχνω την ιδέα, τους άρεσε, τη λέμε στο γαλλικό, τους άρεσε πολύ γιατί είναι κάτι πιο προσωπικό πέρα από το. Και βρίσκουμε ένα ζευγάρι Ιρακινούς, νέα παιδιά και είχαν και ένα μωρό 4 μηνών, στο Μάρσιπο το είχαν, που έχουν έρθει από Λέσβο, κανονικά η διαδικασία, τρένο, περπάτημα, Ιδωμένη σύνορα και τους πετυχαίνουμε στην Ιδωμένη. Ζητάω εγώ από τη δημοσιογράφο, κάνει τη μεταφράστρια, τους εξηγούμε τι θέλουμε, δέχονται, τους βάζουμε να δεσμευτούν βέβαια ότι το ταξίδι είναι δύσκολο, έτσι, δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Μπορεί να σας συλλάβουν, να σας γυρίσουν πίσω, μπορεί το ένα, μπορεί το άλλο. Ό,τι και να γίνει, να μας υποσχεθούν ότι ό,τι και να γίνει, εμείς θα είμαστε εκεί, θα είμαστε όλοι ένα. Δηλαδή, τους αρέσει, δεν τους αρέσει. Θα δυσανασχετήσουν μια φορά που μπορεί εγώ να τραβάω ή η συνάδελφός μου βίντεο, δεν θα μας ενοχλήσουν. Πολύ καλά παιδιά, ανοιχτά παιδιά, μας δεχτήκανε και κάναμε όλο το ταξίδι μαζί. Ιδωμένοι. Περάσαμε, όπως περάσαμε τα σύνορα με τη Βόρεια Μακεδονία με τα πόδια, μας βάλανε σε τρένα στιβαγμένους, πήγαμε Σερβία, μας άφησε πριν τα σύνορα, περπατήσαμε τα σύνορα από γραμμές του τρένου, μπήκαμε Σερβία, κάτσαμε Σερβία ένα βράδυ, από εκεί με λεωφορεία, μετά με τρένο, να φτάσουμε στα σύνορα Σερβία-Ουγγαρία, 5-10 χιλιόμετρα πριν τα σύνορα, πάλι από τις γραμμές του τρένου, να περάσει τα σύνορα, Ουγγαρία, ελεγχόμενα έπαιρνε, αλλά αυτούς που έπαιρνε τους έβαζε σε κάμπ, αυτοί θέλανε να φύγουν, είχαν συγγενείς στη Γερμανία, στην Ολλανδία και στη Γερμανία, θέλανε να πάνε. Οπότε σου λέει, άμα μείνουμε στην Ουγγαρία, θα μπλοκαριστούμε εδώ και μπορεί να μας γυρίσουν πίσω. Οπότε, πριν περάσουμε τα σύνορα για Ουγγαρία, βρίσκουμε διακινητές. Να περάσουμε με τους διακινητές παράνομα νύχτα από κάτι χωράφια, με καλαμπόκια, με αυτά. Μετά να βρούμε διακινητές νεοναζί στην Ουγγαρία. Να μας πάνε σε ένα ξενοδοχείο που φιλοξενούσε τέτοιους, ξέρεις, τους λαθρέους που λένε, παράνομους, αυτούς που έχουν περάσει παράνομα. Μεγάλη ιστορία. Εκεί τρελάθηκα, ήταν η ιστορία όταν πήραμε το διακινητή, περάσαμε τα χωράφια, νύχτα, και έτσι όπως βγαίνουμε από τα χωράφια, μας αφήνει ο διακινητής, λέει, θα περάσετε την εθνική απέναντι στο βενζινάδικο στο πάρκινγκ. Ήταν κάτι πάρκινγκ που, ξέρεις, κάτι μεγάλα βενζινάδικα με πάρκινγκ που κάθονται ταλίκες και διανυκτερεύουν. Ανάμεσα από τις ταλίκες, λέει, οι άνθρωποι μας λένε να σας πάρουν. Και έτσι όπως είμαστε τώρα εμείς, μια ομάδα ήταν γύρω στα 8-9 άτομα μαζί με τους 3 εμάς. Μια ομάδα έτσι φοβισμένη, φτάνουμε εκεί, περνάμε το δρόμο, μπαίνουμε ανάμεσα από τις ταλίκες. Σκάνε κάτι τύποι, κάτι τέτοιοι, ξυρισμένοι, τατού όλοι, κάτι σβάστιγγες εδώ, κάτι τέτοια. Και λέω τώρα εγώ, εδώ μας τελειώσανε. Εμείς νομίζαμε ότι είναι οι Ναζί έτσι που είναι κατά του μετανάστη, που τους κυνηγάνε, πογρόμια τέτοια. Λέω, εδώ τελειώσαμε. Και με το που τους βλέπω, εγώ κοκαλώνουμε όλοι και για έκπληξή μας, με το που μας βλέπω, κάτι τέτοιο σου λέω, τύποι, σε κάτι ταινίες βλέπεις. Χαμογελάνε, welcome λένε και... Θα λέω, κοίτα να δεις, λέω, το χρήμα, που την πάει την ιδεολογία περίπατο, δώσαμε 200-300 ευρώ ο καθένας το κεφάλι για να μας οδηγήσουν με αυτοκίνητα 100 χιλιόμετρα, έτσι.
να μας πάνε στην πρωτεύουσα, να μείνουμε στο ξενοδοχείο και από εκεί. Εκεί ήταν μια φοβερή εμπειρία. Εκεί έβγαλε πάλι συμπεράσματα για το τι μπορεί να κάνει το χρήμα και πώς η ιδεολογία μπορεί να καταρρεύσει όλα αυτά τα πολιτικά και αυτά. Ουγγαρία, Αυστρία. Στην Αυστρία πιο χαλαρά, αλλά και βέβαια στην Αυστρία πάλι περάσαμε παράνομα. Μες στην Αυστρία χαλαρά και πήραμε το τρένο για Γερμανία, γιατί Αυστρία-Γερμανία το τρένο από το Σάλτσμπουργκ στο Μόναχο, πας δεν έχει ούτε τελωνία, ούτε τίποτα. Μπαίνεις στο τρένο στο Σάλτσμπουργκ και κατεβαίνεις Μόναχο. Πώς παίρνεις το μετρό εδώ να πας σε σύνταγμα ελληνικό. Εκεί αυτοί νομίζαν ότι όλα καλά. Τελειώσαμε αυτά. Οι Ιρακινοί κιόλας φέρνουν μπύρες από το κηλικείο εκεί του τρένου και αυτά. Εγώ έλεγα στις δικές μου, βιάζονται, λέω. Δεν είναι καλό αυτό. Πολλοί βιάζονται να πανηγυρίσουν. Με το που πατάμε Μόναχο και κατεβαίνουμε από το τρένο, το βαγόνι που ήμασταν εμείς, λογικά αστυνομία υπάρχει παντού. Μάτα από εδώ, μάτα από εδώ, βγαίνουμε από το βαγόνι. Εμείς είχαμε διαβατήρια κανονικά, τα είδανε, μας αφήσανε και αυτούς τους όλους μέσα, οργανωμένα, έλεγχο, κάμπ, μέσα. Και εκεί τελείωσε το ταξίδι σας? Εκεί τους χάσαμε. Κάτσαμε μία μέρα ακόμα να δούμε αν τους αφήσουν, γιατί αυτό μπορεί να ήταν εξής, μια διαδικασία καταγραφής ή οτιδήποτε. Όχι μια μισή μέρα κάτσαμε στο Μόναχο, δεν τους βρήκαμε, μάθαμε που τους έχουνε, και από συναδέλφους και τέτοια τι γίνεται όλη τη διαδικασία. Τους κρατούσαν σε ένα κάμπ μέσα κλεισμένους. Μετά, αφού φύγαμε εμείς, λέμε εδώ τελείωσε το story, τους κάναμε, welcome to Germany, τέλος. Κρατήσαμε επαφές μαζί τους. Μάθαμε μετά ότι εκεί σε αυτό το κάμπ τους αφήνουν 3 ώρες τη μέρα να βγουν μόνο, σαν έξοδο, με βραχιολάκια τους έχουνε. Οπότε ο άντρας από το ζευγάρι είχε έναν συγγενή, από ό,τι μας είχε πει, στην Ολλανδία και κανόνισε μία από τις επόμενες ημέρες, 4-5 μέρες μετά, δεν θυμάμαι, και σε μία έξοδό του είχε έρθει ο συγγενής του από την Ολλανδία οδικός, τους πήρε και τους φυγάδεψε Ολλανδία και εκεί μείνανε και άρχισαν να κάνουν τις αιτήσεις για άσυλο. Εσύ τους ξαναβρήκες μετά? Αυτούς πήγαμε και τους βρήκαμε η ίδια ομάδα, γιατί εντάξει, είχαμε την ιδέα, αλλά πήγαμε η ίδια ομάδα. Εγώ, η δημοσιογράφος συγκεκριμένη που ήμασταν τότε και η camera woman, και τους βρήκαμε 5 χρόνια ακριβώς μετά στην Ολλανδία. Το παιδί είχε γίνει από μωρό, το είδαμε ένα μπόμπιρα τόσο. Είχαν καταφέρει και είχαν πάρει το άσυλο μετά από αρκετές αποτυχημένες προσπάθειες, απορρίψεις, αλλά τελικά το πήρανε. Εντάξει, ζούσαν σαν άνθρωποι πια, τους είχαν δώσει σπίτι, μαθήματα ολλανδικά και στους δύο για να μπορέσουν να ενσωματωθούν, δουλειά, όλα δουλέψανε μια χαρά. Δηλαδή ήταν από τις λίγες περιπτώσεις των προσφύγων που είχαν ένα καλό τέλος. Νομίζω ότι μου τα είπες όλα. Δεν ξέρω αν θέλεις τίποτα να προσθέσεις εσύ για τέλος. Να προσθέσω. Ναι. Αν θες να πεις κάτι δικό σου, πάντα το ρωτάω στο τέλος γι' αυτό. Τι να προσθέσω, δεν έχω να προσθέσω κάτι. Να προσθέσω ότι τέτοιου είδους εμπειρίες, τις κακές, εύχομαι να εξαφανιστούν, να λιγοστέψουν, να εξαφανιστούν, να μην τις έχουμε. Αλλά από εκεί και πέρα, τι να προσθέσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.